Όλους, καλό μεσημέρι, εύχομαι να είστε καλά. Είμαι ο Θετικός, ο Γιάννης Καραγιαννίδης και αποφάσισα να σας ενημερώσω σήμερα για το επόμενο βήμα βασικά που θα ακολουθήσω στο YouTube και φυσικά αυτό δεν είναι άλλο από το να κάνω ένα δεύτερο κανάλι, όπως είχα κάνει φυσικά και παλαιότερα, αλλά το είχα βάλει αυτό που λένε και οι Αμερικάνοι on hold, το είχα σταματήσει δηλαδή. Αποφάσισα να φτιάξω ένα δεύτερο κανάλι στο οποίο θα μεταφέρω ουσιαστικά όλα τα βίντεο του χριστιανισμού, σιγά σιγά δηλαδή, θα τα ανεβάζω πρώτα εδώ και στη συνέχεια θα τα ανεβάζω και εκεί. Ο λόγος για τον οποίο το κάνω φυσικά δεν είναι άλλος από το γεγονός ότι το συγκεκριμένο κανάλι, το οποίο βλέπετε αυτή τη στιγμή, έχει δεχτεί πολύ έντονο μπανάρισμα από τον αλγόριθμο και ως εκ τούτου δεν μπορεί να λειτουργήσει φυσιολογικά ή αν θέλετε σε φυσιολογικά πλαίσια. Αν έχετε συνδεθεί τώρα, γράψτε μου όλοι μια καλημέρα, μια καλησπέρα, αναλόγως από που με βλέπετε. Έχω βάλει ήδη και το live chat, το έχω βάλει αριστερά κάτω για να το βλέπετε κι εσείς, να βλέπετε τα σχόλια που μου γράφετε. Sorry. Αν θυμόσαστε, έχει περάσει λίγο διάστημα που είχα πει ότι αποσύρωμαι από το YouTube και φυσικά αυτό θα κάνω κιόλας. Ανέβασα 4-5 βιντεάκια τώρα τελευταία ζωντανά για το χριστιανισμό, τα οποία σας τα χρωστούσα, πάρα πολλοί κόσμος τα περίμενε εδώ και πάρα πολύ καιρό και τα είχα τάξει και φυσικά κάποιοι στο Messenger μου γράφανε πότε θα ανέβουνε. Τα ανέβασα αυτές τις μέρες και όσοι δεν τα έχετε παρακολουθήσει, κάνω αυτήν την εκπομπή και για να σας ενημερώσω για το νέο κανάλι και φυσικά για να σας ενημερώσω και για αυτές τις εκπομπές. Λοιπόν, αρχικά να σας πω ότι στο live chat έτσι, που έχω βάλει, έχω καρφιτσώσει ένα σχόλιο στο οποίο υπάρχει το νέο κανάλι, το έχω ονομάσει χάρη της Μαρίας Μαγδαληνής, εντελώς μυητικά, Μαρία Μαγδαληνή. Ο λόγος για τον οποίο το ονόμασα έτσι θα φανεί όχι σήμερα, θα φανεί μετά από 3 με 4 περίπου χρόνια, όπου θα έχουν βγει και θα έχουν ανακαλύψει και στην Ελλάδα οι ερευνητές πολλά θαυμαστά και εντυπωσιακά πράγματα για τη Μαρία Μαγδαληνή, το Άγιο Δισκοπότηρο, την μεσαιωνική πριγκίπισσα του Κάστρου και όλα αυτά. Οπότε όσοι από εσάς θέλετε, επαναλαμβάνω, είναι πάρα πολύ εύκολο, πηγαίνετε στον σύνδεσμο που σας έχω βάλει και πατάτε να κάνετε εγγραφή στο νέο αυτό κανάλι που αποκλειστικά έτσι, θα έχει να κάνει μόνο με το χριστιανισμό. Δεν θα έχει να κάνει με απολύτως τίποτα άλλο παρά μόνο με το χριστιανισμό. Θα έχει ένα πάρα πολύ εύκολο μενού και δεν ξέρω αν μπορέσω λιγάκι να κλέψω λίγα δευτερόλεπτα για να σας το δείξω. Λίγο βήχω. Ένα λεπτό λίγο, μπορεί να με πείραξε και το κλιματιστικό. Να δω λίγο αν μπορέσω να κάνω καταγραφή του παραθύρου. Τέλεια, ωραία. Αυτό εδώ είναι το κανάλι. Να το βάλω και λίγο έτσι, να πιάσει ολόκληρο. Ωραία. Αυτό είναι το νέο κανάλι. Ουσιαστικά το έχω ονομάσει Μαρία Μαγδαληνή. Αρχική βίντεο playlist αναρτήσεις. Είναι πάρα πολύ εύκολο στον χειρισμό του. Να κατέβω και λίγο πιο χαμηλά. Εδώ το βλέπετε. Λοιπόν, όλα τα εξώφυλλα έχουν σχεδιαστεί ώστε να διευκολύνουν το μάτι του τηλεθεατή, εντάξει, για να μπορεί ο κόσμος να ξέρει ότι αυτό το βίντεο είναι του Γιάννη του Καραγιαννίδη, ανήκει στον Θετικό, ανήκει στο κανάλι Μαρία Μαγδαληνή, εντάξει. Οπότε ουσιαστικά πιστεύω ότι θα σας είναι πολύ πιο εύκολο, και εδώ κάτω έχω βάλει επιλεγμένα Θετική Δοπαμίνη και Μαρία Μαραγκού για δυναμία μου. Εντάξει, τέρμα κάτω είναι η playlist, Ιησούς Χριστός, Χριστιανισμός και Ορθοδοξία, η αλήθεια για τον χριστιανισμό και την προέλευσή του, ο Μεσσίας της Ρώμης. Κάτσε λίγο να πάρω λίγο την κάμερα, αν μπορέσω σε μένα πάλι. Έχω βάλει επίτηδες ο Μεσσίας της Ρώμης, καθώς όπως όλοι λίγο πολύ πρέπει να γνωρίζετε, ένα μεγάλο ρόλο στην γέννηση του χριστιανισμού τον έχει διαδραματίσει ο Μεσσίας της Ρώμης, ο Τίτος, οι Ρωμαίοι. Οπότε δεν είναι να απορεί κανείς για ποιο λόγο έχω προσθέσει και αυτό
και αυτή την ονομασία, έτσι, αυτή τη φράση στο εν λόγω εξώφυλλο. Οπότε αν θέλετε το ξαναδείχνω λιγάκι πάλι. Αυτό εδώ θα είναι, τέρμα πάνω είναι φυσικά ο μυστικός δείπνος. Ο μυστικός δείπνος, γιατί ο μυστικός δείπνος? Πάλι για λόγους μυητικούς που θα τους αναφέρουμε σε πολύ μεταγενέστερες και μακρινές εκπομπές. Να πω μονάχα ένα πράγμα για τον μυστικό δείπνο, ότι τέρμα δεξιά διακρίνεται η φιγούρα του Νταβίντσι, ο οποίος δείχνει να αποστρέφεται και να απομακρύνεται από το κεντρικό πρόσωπο, το Χριστό. Και ο λόγος είναι ότι προφανώς και είχε επιβιώσει στον Μεσαίωνα η γνήσια εβραϊκή παράδοση του χριστιανισμού, της Μαρίας Μαγδαληνής, του Δισκοπότηρου και το καθεξής. Οπότε οι Εβραίοι που συνέχισαν φυσικά, έτσι, τις δικές τους παραδόσεις, ήξεραν πάρα πολύ καλά για ποιο λόγο έβαλαν τον Νταβίντσι και το κοινόβιο της Σιών να αποστρέφεται τον κεντρικό χαρακτήρα. Υπήρχε ένα συμβολικό νόημα, το οποίο φυσικά δεν ήταν άλλο από το γεγονός ότι μάλλον κάποιοι μας είχαν πουλήσει παπάντζα, εντάξει, χρησιμοποιώντας αν θέλετε αυτό το πρόσωπο που σήμερα αποκαλούμε εμείς Ιησούς Χριστός. Εντάξει, μάλλον λοιπόν παίχτηκε κάτι άλλο. Μιας και έχετε συνδεθεί, ήδη βλέπω αρκετά άτομα, μισό λεπτάκι λίγο, δώστε μου να μεγαλώσω αυτό εδώ, να μεγαλώσω την ζωντανή συζήτηση. Πρέπει κάθε 3 και λίγο να μπαίνω στο chat εδώ πέρα για να μπορεί το OBS να συντονίζεται, εντάξει, με το live chat και να σας δείχνει ουσιαστικά, τα δικά σας τα σχόλια, τα οποία δικά σας σχόλια είναι μέχρι στιγμής η Miss Άνιμε, Μαρία Ζησάκου, η Ηλιάνα, ο Χρήστος ο Κοτοπάνος, που είμαι σίγουρος ότι οι πιο πολλοί από εσάς έχετε κάνει ήδη εγγραφή στο νέο κανάλι, ο Τάκης Παπαϊωάννου, ο Τόνι Λεβεντέλης, έτσι, και φαντάζομαι ότι περιμένω από στιγμή σε στιγμή να συνδεθούν και άλλα άτομα. Τώρα, να πω κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί, έτσι, να πω και το γιατί. Γιατί έκανα αυτό το νέο κανάλι, αφού κάποια στιγμή είχα κάνει την αρχαία φρουρά και την παράτησα. Λοιπόν, θα το ξαναπώ και θα το τονίσω. Ο λόγος για τον οποίο έκανα αυτό το νέο κανάλι έχει να κάνει με το γεγονός ότι το συγκεκριμένο κανάλι που βλέπετε τώρα, η θετική ντόπα, την έχουν μπανάρει. Εντάξει, τώρα δεν ξέρω αν έχουν μπανάρει και ολόκληρο το Gmail μου. Αν έχει δεχτεί μπανάρισμα ολόκληρο το κανάλι μου, έτσι, τότε έχω πρόβλημα. Εντάξει, αν δηλαδή έχει μπαναριστεί ο Γιάννης σαν Gmail, σαν πλήρης οντότητα διαδικτυακή, δεν το ξέρω. Είναι κάτι που δεν το ξέρω. Έτσι. Τώρα, αν όμως δεν έχει συμβεί αυτό το πράγμα, έχουμε μία ελπίδα, έτσι, και μπορούμε να ελπίσουμε και να πιστέψουμε ότι κάποια στιγμή στο μέλλον θα ξεμπλοκάρει ο αλγόριθμος το κανάλι Μαρία Μαγδαληνή και θα αρχίσει σιγά σιγά να το σμπρώχνει προς τα έξω. Όταν λέω Gmail αναφέρομαι στο γεγονός ότι χρειάζεσαι Gmail για να κάνεις εκ νέου κανάλια, πολλά κανάλια δηλαδή, έτσι. Οπότε δεν ξέρω αν στο μέλλον γίνει κάτι. Τώρα, πάρα πολλοί κόσμος αναρωτιέται ακριβώς αυτό που αναρωτιέμαι και εγώ, που δεν είναι φυσικά άλλο από το γιατί δέχτηκα αυτό το μπαν. Δεν μπορώ να το απαντήσω. Αυτό είναι κάτι που δεν μπορώ να το ξέρω. Έχω φυσικά τις υπόνοιές μου, οι οποίες καλά κρατάνε εδώ και πάρα πολύ καιρό, και όλοι σας που με βλέπετε έχετε καταλάβει πάνω κάτω ότι παίχτηκε από τον Οκτώβριο του 23, αν μπορώ και εγώ καλά να θυμηθώ, και μετά. Από τον Οκτώβριο λοιπόν του 23 και έπειτα, όπου πήρα το μέρος ουσιαστικά της Παλαιστίνης. Ωραία. Από τότε ξεκίνησε ο κατήφορος του καναλιού μου. Ξεκίνησαν να μπανάρονται σιγά σιγά βίντεο, ξεκίνησαν σιγά σιγά να μπανάρονται
διάφορες εκπομπές, οι οποίες να πω ότι μέχρι πρότινος έκαναν, τι να πω τώρα, έκαναν 15-20 χιλιάδες προβολές στο διήμερο. Προσέξτε το αυτό, στο διήμερο. 10-15 χιλιάδες προβολές στο διήμερο. Καλησπέρα και στην Ιωάννα. Και σήμερα που μιλάμε κάνουν από 2.000 το πολύ μέχρι 3.000 προβολές. Έτσι. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο κόσμος σταμάτησε να με βλέπει. Δεν σημαίνει ότι ο Γιάννης έκανε κάτι θεολογικά μιλώντας, έτσι, που επηρέασε το κοινό του. Καμία σχέση. Αυτό σημαίνει ουσιαστικά ότι ο αλγόριθμος, για λόγους, εδώ είναι και οι υπόλοιποι, για λόγους που πραγματικά δεν μπορώ να ξέρω, αποφάσισε ότι η θετική ντοπαμίνη αξίζει να μπαναριστεί και να μείνει εκτός. Έτσι. Και βλέπετε ότι αυτό που σας λέω τόσο καιρό, ότι το κανάλι το κρατήσατε εσείς όρθιο, ισχύει. Το κανάλι όντως εσείς το κρατήσατε όρθιο με τις 2-3 χιλιάδες προβολές που κάναμε, έτσι, εβδομάδα με την εβδομάδα. Το βλέπατε και μόνοι σας φυσικά, έτσι, δεν χρειάζεται να το δικαιολογήσω εγώ, μόνοι σας το βλέπατε και μου λέγατε ότι Γιάννη κάτι έχει γίνει και σε έχουν μπανάρει. Τώρα, να σας πω ότι έχω κάνει ανάρτηση και στο Facebook, γεια σου Σωτηρία, έχω κάνει ανάρτηση και στην κοινότητα, θα το βάλω το link και κάτω από το βίντεο, γιατί επαναλαμβάνω είναι πάρα πολύ εύκολο το μενού, για όσους από εσάς μπήκατε τώρα, θα το δείξω άλλη μια φορά, ένα λεπτάκι λίγο, αυτό είναι, έτσι, το νέο εξώφυλλο του καναλιού Μαρία Μαγδαληνή που έκανα. Εντάξει, μπαίνετε εδώ μέσα, πηγαίνετε στα βίντεο και χωρίς να είστε μέλη, χωρίς τίποτα, απλά κάντε μια συνδρομή αν θέλετε, καλό είναι. Λοιπόν, μπαίνετε και βλέπετε κατευθείαν τα βίντεο για να ανεβάσουμε όλοι τον αλγόριθμο, ώστε να μπορέσει να πάρει ξανά μπρος, ώστε να μπορέσουν να πάρουν ξανά μπρος τα βίντεο, γιατί στο κανάλι το συγκεκριμένο που είστε τώρα το έχουν ρημάξει, το έχουν καταστρέψει, έτσι. Δεν λέω ψέματα, με ξέρετε, το έχουν αφανίσει. Χαρακτηριστικό παράδειγμα θα σας δώσω, που είναι το εξής. Δεν ξέρω αν μπορώ να πάω στο δικό μου το κανάλι λίγο. Λοιπόν, ναι, ωραία. Λοιπόν, ένα λεπτό, αν μπορώ να πάω λίγο στο δικό μου το κανάλι. Λοιπόν, εδώ, βλέπετε ότι έχει κολλήσει στους 54.700 συνδρομητές και δεν έχει κολλήσει σε αυτούς τους συνδρομητές εδώ και μία μέρα, 10 μέρες, 20 μέρες. Έχει κολλήσει σε αυτούς ακριβώς τους συνδρομητές, καλησπέρα και στον Φραγκίσκο, μήνες. Και αν δεν είχα βάλει από την τσέπη μου 1.000 για διαφήμιση, προσέξτε, 1.000 για διαφήμιση, το κανάλι θα βρισκόταν αυτή τη στιγμή περίπου στους 48 με 49.000 συνδρομητές. Και επαναλαμβάνω, γεια σου Ιερεμία, από τη Δράμα είναι, να σε καλά, όχι επειδή κάτι έκανα λάθος, απλά επειδή ο αλγόριθμος αποφάσισε να με εξαφανίσει. Πρώτο λοιπόν αίτιο πιστεύω ότι ήταν ο πόλεμος ανάμεσα στο Ισραήλ και τη Χαμάς, που πήρα ξεκάθαρα το μέρος της Παλαιστίνης. Και το δεύτερο αίτιο πιστεύω, αν και ακόμα δεν το έχω εξακριβώσει 1000%, έχει να κάνει με την απαγορευμένη ιστορία του Β' Παγκοσμίου Πολέμου, που ξέρετε όσοι είστε μέλη, η απαγορευμένη ιστορία του Β' Παγκοσμίου Πολέμου είναι διαθέσιμη αυτή τη στιγμή μόνο για τα μέλη, και για όσους πρόλαβαν και την είδαν ζωντανά και μετά από 2-3 μέρες που είχαν μείνει ανοιχτές, αφήνω πάντα ένα παράθυρο, έτσι, κάποιων ημερών να την δει ο κόσμος. Πιστεύω ότι και αυτό έπαιξε πάρα πολύ. Οπότε και εσείς οι άνθρωποι, οι YouTubers που θέλετε να κάνετε κανάλι, γεια σου Άρη Χαραλάμπους, να προσέχετε πάρα πολύ τι λέτε
για τον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο, τους Γερμανούς, που εγώ δεν είπα κάτι, έτσι. Προς Θεού. Ούτε πήρα το μέρος των Γερμανών, ούτε τίποτα. Παρουσίασα αντικειμενικά τα γεγονότα όσον αφορά τους Γερμανούς και όσον αφορά το τι έγινε στον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο εναλλακτικά. Εναλλακτικά. Έτσι. Που σημαίνει όχι η επίσημη ιστορία που μας έχουν διδάξει. Κάποιος όμως, από ό,τι φαίνεται, ή κάποιοι, να το πω και έτσι, πρέπει να θύχτηκαν πάρα πολύ. Γιατί μάλλον βγάλαμε στην φόρα πληροφορίες που λογικά δεν θα έπρεπε να είναι διαθέσιμες στην Ελλάδα. Και αν θυμόσαστε το βίντεο που έκανα, οι Γερμανοί δεν έχασαν τον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο, είχε κάνει 50-60 χιλιάδες προβολές. Πώς είχε κάνει? Είχε κάνει πάρα πολλές προβολές. Έτσι. Και δηλαδή αν μπω και το δω λιγάκι, αν μου δώσετε ένα λεπτό, θα μπω λίγο να το εξακριβώσω πόσες ακριβώς προβολές είχε κάνει εκείνο το βίντεο. Λοιπόν. Μάλιστα. 74.820. 74.820. Πολύ Κύπρο έχω σήμερα. Είναι και ο Άνθιμος Χαραλάμπους. Και ο Άρης και ο Άνθιμος. Δεν ξέρω αν είστε και συγγενείς. Καλησπέρα και στην Κύπρο μας. 74.820 προβολές. Εντάξει, το βίντεο ότι οι Γερμανοί δεν έχασαν τον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο. Και μάλιστα σε ένα κανάλι που λίγο πολύ, επαναλαμβάνω, εκείνη την εποχή ήταν επαναρισμένο. Να δω λίγο και την ημερομηνία που το είχα ανεβάσει. Μπας και βγάλω άκρη. Ναι, 9 Μαρτίου του 24 το είχα ανεβάσει. 9 Μαρτίου του 24. Γύρω στους 6 μήνες περίπου μετά τα γεγονότα που ξεκινήσανε στο Ισραήλ. Δηλαδή μέχρι εκεί κράτησε πάνω κάτω ο αλγόριθμος τις ισορροπίες του καναλιού. Μέχρι τον Μάρτιο, ας πούμε το καλοκαίρι του 24. Φαντάζεστε λοιπόν τι υπομονή χρειάστηκα να κάνω εδώ και 1,5 περίπου χρόνο μετά από το μπαν, που έβλεπα να ανεβάζω ένα βίντεο μετά το άλλο πολλές φορές. Τα βίντεο αυτά διαρκούσαν ώρες, 2 ώρες, 3 ώρες. Το χθεσινό που ανέβασα με τον Ιούδα από τα Γάμαλα, αν δεν το έχετε δει, έχετε χάσει πραγματικά. Διήρκησε 1 ώρα και 40 λεπτά. Έτσι. Πάρα πολύ. Λοιπόν, καλησπέρα και στον Εύρο, κρύπτο Αμαζόνα. Ο Μπιμπιπ λέει θετική με όλο το συμπάθειο. Αυτός ο Γερμανός είναι κάτι σαν τον Πάλμο, τον δικό μας. Ένα επιχείρημα με λογική και 10 παράλογα. Και το ένθετο ήταν από το περιοδικό Nexus. Το ξέρω, ήταν από το Nexus. Το έχω πει εξάλλου πάρα πολλές φορές. Δεν ξέρω αν ήταν 10 παράλογα. Εγώ θα σου πω μονάχα ότι αυτά που έλεγε δεν τα έχω διαβάσει αλλού και μόνος μου ψάχνοντας δεν μπόρεσα και να αναιρέσω τα όσα ανέφερε ο Ντάγκλας Ντίτριχ. Έτσι. Λοιπόν, στον Τόμας Κίρσνερ. Πραγματικά πάρα πολύ εντυπωσιακό. Αλλά επαναλαμβάνω ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα δεν μπορώ να ξέρω και να διασταυρώσω ποιος ήταν ο ουσιαστικότερος και βαθύτερος λόγος που οδήγησε το κανάλι αυτό στο μπανάρισμα. Ήτανε μόνο ο χριστιανισμός, ήτανε η στάση μου απέναντι στο ουκρανικό, η στάση μου απέναντι στο θέμα του παγκοσμίου πολέμου, Ισραήλ-Χαμάς. Δεν μπορώ να το ξέρω. Πάντως είναι πάνω κάτω 4-5 αίτια, έτσι, τα οποία πιστεύω ότι βοήθησαν στο να πέσει. Τώρα, όσον αφορά το νέο το κανάλι που έκανα, την Μαρία Μαγδαληνή, έχουν κάνει εγγραφή ήδη μέσα σε 2-3 ώρες από την ώρα που έκανα την ανάρτηση πάνω από 100 άτομα. Είναι φοβερό αυτό. Επαναλαμβάνω, εδώ και περίπου 2-3 ώρες που έκανα την ανάρτηση για το νέο αυτό κανάλι, που θα είναι αποκλειστικά χριστιανικό, δεν θα έχει μέσα τίποτα άλλο, αποκλειστικά θέματα χριστιανισμού, ώστε ο κόσμος
να ξέρει ότι Μαρία Μαγδαληνή ίσον αυτό, εντάξει. Και στο μέλλον, επειδή με έχουν ρωτήσει πάρα πολλά άτομα αν θα επαναφέρω κάτι σχετικό με την αρχαία Ελλάδα, καλησπέρα και στον Πειραιά, επιτέλους και λίγο Πειραιάς, Δημήτρης Κατσαρός. Επειδή με ρώτησαν αν θα αναφέρω, αν θα κάνω ξανά κανάλι αποκλειστικό με την αρχαία Ελλάδα, σας είπα προς το παρόν ξεκουράζομαι. Λίγο να καθαρίσω το μυαλό μου, να κάνω λίγο διαλογισμό, λίγο γιόγκα, έτσι, να βάλω τα πράγματα λίγο στη θέση τους μέσα στο μυαλό μου, να δω τι γίνεται, ώστε να μπορέσω πρώτα να ξεκουραστώ, να βρω ξανά τα πατήματά μου, τις βάσεις μου, έτσι. Και από εκεί και πέρα θα δούμε. Τι γράφει ο Μπιμπιπ? Ξεκίνησε με τον χριστιανισμό. Εκεί διαπίστωσα ότι δεν ερχόταν ειδοποίησεις και κορυφώθηκε με την επίθεση που έκανε στο Ισραήλ. Δεν είχε ξεκινήσει με τον χριστιανισμό, γιατί εγώ από την πρώτη μέρα έκανα βίντεο για τον χριστιανισμό συνεχώς και δεν ξέρω αν αυτό που λες, κάποια στιγμή δηλαδή μπορεί να είπε ο αλγόριθμος enough is enough, δηλαδή φτάνει, αρκετά έχεις πει, αρκετά έχεις βγάλει στη φόρα, έχεις αποκαλύψει. Δεν ξέρω αν αυτό, καλησπέρα και στην Νίκαια, στην Κατερίνα, αν αυτό ας πούμε έπαιξε ρόλο. Εν πάση περιπτώσει, μπιμπιπ και λοιποί φίλοι, αυτό που έχει για μένα σημασία είναι να δοκιμάσω εκ νέου, έτσι, τις δυνάμεις μου, να δω τι γίνεται. Τι γίνεται. Δηλαδή, το νέο μου το κανάλι θα το μπανάρει και αυτό ή θα το προωθήσει ο αλγόριθμος? Θα το παρουσιάσει στον κόσμο ή θα το πνίξει και αυτό? Μένει να το δούμε. Εσείς, όπως σας είπα και πριν, το μόνο που μπορείτε να κάνετε για να βοηθήσετε είναι εγγραφή και παρακολούθηση κάποια λεπτά, έτσι, την ημέρα, για να μπορεί ο αλγόριθμος να ξέρει ότι εδώ υπάρχει κίνηση και το κανάλι αυτό πάει καλά. Εννοείται, αυτό που γράφω και λέω συνεχώς τώρα τελευταία, είναι να γράφετε σχόλια, ακόμα και ένα μπράβο, ακόμα και μια ερώτηση. Μην κολλάτε να κάνετε ερωτήσεις. Βλέπω ότι πάρα πολλοί κόσμος, δεν ξέρω γιατί, ίσως επειδή είμαι λίγο νευρικός και επιθετικός καμιά φορά, λοιπόν, δεν τολμάει να γράψει ερωτήσεις και μου τις γράφετε στο Facebook, μου τις στέλνετε στο Messenger. Χρειάζεται. Γράψτε τες. Υπάρχουν χιλιάδες άνθρωποι οι οποίοι ξέρουν σαν και εμένα, έτσι, και παραπάνω κιόλας πράγματα. Γράψτε εσείς μία ερώτηση, οτιδήποτε, και πιστέψτε με ότι υπάρχουν άνθρωποι που θα ανταποκριθούν και θα σας απαντήσουν. Και βλέπετε ότι μέχρι στιγμής, τουλάχιστον μέχρι που με μπανάρανε, εγώ απαντούσα σε όλους. Όσοι με δούλευαν, με ειρωνεύονταν, με κορόιδευαν, τους μπάναρα, δεν υπήρχε λόγος να βλέπω ένα στο κανάλι που με βρίζει εσχρά, έτσι. Μπάναρα μόνο κόσμο ο οποίος με έβριζε. Ποτέ δεν έχω μπανάρει άτομο το οποίο μου έκανε μια ερώτηση ή επερώτηση ή αντίλογο. Μάρτυρες μου είστε όλοι εσείς και αν θέλετε μπορώ και να σας δείξω ποιους έχω μπανάρει και τι σχόλια έχω μπανάρει. Έχω μπανάρει άτομα τα οποία με έβριζαν, έτσι. Λοιπόν, Μαρία Ρουμελιώτη, καλησπέρα λέει σε όλους, μακάρι να έχουμε ειρήνη. Πιστεύω ότι θα έχουμε ειρήνη. Με όσα συμβαίνουν κάτω στο Ιράν, προφανώς θα το λέει. Ο Άρης ο Χαραλάμπους μου γράφει, τι μου γράφει ο Άρης? Θετική αυτή είναι η αλήθεια. Όταν ξεκίνησες έρευνα για τον σκοταδισμό των ιερατείων τους και για τους Εβραίους, άρχισαν τα προβλήματα. Τουλάχιστον αυτό έχω καταλάβει. Δεν θα το έλεγα, γιατί Άρη, από την πρώτη μέρα έκανα εκπομπές για τον χριστιανισμό και όσοι είναι παλιοί θα θυμούνται ότι, πότε ήτανε, ναι, τα δύο μου κορυφαία βίντεο είχαν θέμα τον χριστιανισμό. Δεν υπάρχει αυτό, έτσι. Τα δύο μου κορυφαία βίντεο είχαν θέμα τον χριστιανισμό. Και το ένα είχε κάνει 140.000 προβολές και το άλλο 130. Έτσι. Και δεν ξέρω αν είναι αυτό που γράφει ο Μπιμπί, που μου γράφει ότι το ιερατείο εδώ έχει μεγάλη δύναμη. Σε αυτό ισχύει. Δηλαδή αν στην αρχή, πολύ σωστά πως λέτε και οι δύο, που αυτό πιστεύω ότι έγινε, αν στην αρχή είδανε ότι εντάξει, άστονα να δούμε πώς θα τα πάει, τι θα πει, και αν μετά είδαν ότι έρχεται πάρα πολλοί κόσμος στο κανάλι και σου λέει εδώ κινδυνεύουμε, ρίχτον,
Λοιπόν, γι' αυτό που γράφει ο Μπιμπ, το ιερατείο εδώ έχει μεγάλη δύναμη και χρήμα, έκανε αναφορές για το κανάλι και πέτυχε. Έτσι. Καλησπέρα και στον Αστέριο τον Γιώτα, που σημαίνει ότι αυτό που γράφει ο Άρης. Συμφωνώ, λέει, αλλά μετά το πήραν είδηση, πόσο κόσμο άρχισες να επηρεάζεις και σου λέει αυτό να πρέπει να τον μπανάρουμε. Άρα το ίδιο μπορούν να κάνουν Άρη και λοιποί φίλοι ή ενδεχομένως θα κάνουν για το νέο μου το κανάλι, τη Μαρία Μαγδαληνή. Εντάξει, πολύ πιθανόν δηλαδή και το νέο το κανάλι, αν όχι από την αρχή, να το μπανάρουν κάποια στιγμή στη συνέχεια. Ωραία. Αυτό που μπορώ εγώ να κάνω το έκανα, που δεν είναι φυσικά άλλο από το να ανεβάσω ξανά το περιεχόμενο, από το να το προτείνω στο κοινό μου και αυτοί φυσικά σε άλλους και να δοκιμάσουμε, επαναλαμβάνω, τον αλγόριθμο. Ήδη βέβαια έχω πάρει μια γεύση και βλέπω ότι αρκετά από αυτά που έχω ανεβάσει προς το παρόν λέω, τα προωθεί, τα ανεβάζει, έτσι. Θα δείξει. Στο κανάλι αυτό, όπως ξέρετε όλοι, έχω πάνω από 200 πλέον 220 βίντεο για τον χριστιανισμό. Τα 25 τα ανέβασα μέχρι στιγμής και εδώ, τα πιο πολλά είναι κλειδωμένα, για λόγους που ξέρετε πάρα πολύ καλά. Εντάξει, θα τα ανεβάζω και εδώ και στη συνέχεια μετά από λίγες ημέρες θα τα ανεβάζω και στο άλλο το κανάλι. Πρώτον, και για αρχείο, γιατί κάποιος με ρώτησε για ποιο λόγο. Για αρχείο εννοείται. Δεύτερον, επειδή εγώ δεν μπορώ να κάνω αρχείο με 5 σκληρούς δίσκους. Έτσι δεν υπάρχει. Λοιπόν, το υλικό είναι πράγματι πάρα πολύ τεράστιο. Οπότε δεν μπορώ να έχω 2-3 σκληρούς δίσκους γεμάτους με τη μούρη μου και τη φάτσα μου και να αναλύω πράγματα. Οπότε τι κάνω, τα βάζω εκεί να υπάρχουν. Δόξα τω Θεώ, η Google έχει αποθηκευτικούς χώρους πολλούς. Εντάξει, οπότε θα υπάρχουν και εκεί. Γιατί να τα αποθηκεύω εγώ συνεχώς σε σκληρούς δίσκους? Να αποθηκεύσω ταινίες, σειρές, τραγούδια, έτσι, όσο μπορούμε. Και μας αφήνουν ακόμα, γιατί είδατε τι άλλο παίζει τώρα τελευταία. Με τα torrents, πνευματικά δικαιώματα και όλα αυτά. Λοιπόν, τώρα, τι άλλο να πούμε ρε παιδιά? Να πούμε αυτό που έλεγα και χθες, ότι ανέβασα κάποια πάρα πολύ εντυπωσιακά βίντεο, τα οποία μου είχατε ζητήσει να τα κάνω κάποιοι από εσάς και ξέρετε ποιοι. Λοιπόν, πάμε να δούμε ποια είναι αυτά που έκανα. Το πρώτο είναι ποιος κύλησε, αν θέλετε το σημειώνετε και τώρα, γιατί μετά είναι δύσκολο να το θυμόσαστε. Ποιος κύλησε τον βράχο από το μνήμα του Χριστού. Εντάξει, έκανε 2.700. Αυτό το βίντεο ήταν για 30.000 προβολές, έτσι, στο διήμερο. Λοιπόν, εντυπωσιακό βίντεο, διαρκεί 10 λεπτά. Θα δείτε όλοι τι γίνεται μέσα. Λοιπόν, δείτε το βίντεο που πρέπει να δεις πριν πεθάνεις, που μιλάω για τους Έλληνες. Καταπληκτικό. Ήθελα και αυτό εδώ και πάρα πολύ καιρό να το κάνω re-upload. Και κάποιοι μου γράψανε μνήμες, γιατί κάποιοι το είχαν παρακολουθήσει και τους είχε άρεσει πάρα πολύ. Επίσης, δείτε τις βιντεάρες, γιατί πρόκειται για βιντεάρες, οι οποίες θα σας αφήσουν έτσι. Με την αλήθεια του χριστιανισμού, η επανάσταση του Ιούδα από τα Γάμαλα και η ίδρυση του χριστιανισμού από τους ζηλωτές εσέους του Ιούδα από τα Γάμαλα. Αυτός είναι δηλαδή. Λοιπόν, και επίσης το βίντεο, ο Ιούδας Ισκαριώτης ήταν ο Χριστός και ο αυθεντικός ιδρυτής του Εβραιοχριστιανισμού από τα Γάμαλα. Αυτό κι αν είναι ένα βίντεο για το οποίο η Εκκλησία θα έβλεπε εφιάλτες εσαΐ μέχρι να φτάσουμε όλοι μαζί στο καθαρτήριο. Εντάξει. Πάμε λίγο, μπήκε και η Ασπασία η Μπεθυμούτη, λέει πάμε δυναμικά και στο άλλο κανάλι. Συνέχισε Γιάννη, καλή δύναμη. Να σε καλά Ασπασία. Θετικές συμφέροντα αιώνων πίσω μας χώρισαν σε θρησκείες, γράφει η Μαρία. Το ιερατείο έχει μεγάλη δύναμη και το καταλαβαίνει κανείς όταν πάει στα live και πρώτη πίστα είναι κάτι πρωινός όρθρος, πρωινή
λειτουργία και ούτω καθεξής. Εν τω μεταξύ αυτό που κάνει τώρα που αναβοσβήνει δεν είναι από μένα, να ξέρετε, έχει να κάνει μάλλον με το λογισμικό μου. Ο Άρης μου γράφει, θες να δεις τη δύναμή τους? Εδώ στην Κύπρο είχαμε προγραμματίσει εκπομπή για τα γερατεία τους σε κανάλι και πήρε τηλέφωνο η αστυνομία και μας το ακύρωσαν. Εντάξει, αυτό είναι λίγο τρομοκρατία, έτσι. Αυτό είναι όχι μόνο τρομοκρατία, αυτό είναι μεσαίωνας. Υποτίθεται υπάρχει η Ευρωπαϊκή Ένωση και τα δικαιώματα και προστατεύονται όλα αυτά. Σάβας Τσαφταρίδης, καλησπέρα. Κάτσε λίγο να κατεβάσω πάλι το τίτλο, γιατί βλέπω ότι όταν ανεβάζω το chat το δικό σας, μου βγάζει αυτές τις αστραπές στην οθόνη, δεν ξέρω τώρα ακριβώς τι είναι. Η Σωτηρία μου γράφει, σου εύχομαι το καλύτερο, να είσαι καλά. Εντάξει, οπότε όταν θα τελειώσει η εκπομπή θα βάλω και κάτω στα σχόλια, εννοείται, θα βάλω καρφί τσομμένο το νέο κανάλι, μπαίνετε, το επισκέπτεστε, αν σας αρέσει κάνετε εγγραφή, αν σας αρέσει φυσικά το προτείνετε σε άλλο κόσμο. Επαναλαμβάνω ότι θα έχει μόνο, έτσι, εδώ είμαστε, εδώ είναι οι προβολές, θα έχει μόνο ενδιαφέρον για την ιστορία του χριστιανισμού. Θα αφορά δηλαδή αποκλειστικά και μόνο τον χριστιανισμό. Και πριν κλείσω να πω και κάτι ακόμα που έλεγα και χθες, πάρα πολύ σημαντικό, μα πάρα πολύ σημαντικό, έτσι, πάρα πολλοί κόσμος όταν έκανα τις εκπομπές μου την έλεγε, έτσι, το είπα και χθες αυτό, αλλά τελικά μήπως ο Γιαννάκης ήταν πολύ πιο μπροστά από άλλους? Γιατί σας είπα και χθες ότι ο Τζόζεφ Άτβιλ, ο οποίος έγραψε το βιβλίο Caesar's Messiah, ο Μεσσίας του Καίσαρα, The Roman Conspiracy to Invent Jesus, η ρωμαϊκή συνωμοσία της εφεύρεσης του Ιησού, κάποιοι μου τη λέγανε. Και σήμερα υπάρχουν τόσα πολλά εκατοντάδες χιλιάδες βίντεο στην Αμερική που τον αποθεώνουν, βασικό, που τον δικαιώνουν και που τον χρήζουν ως έναν από τους καλύτερους biblical scholars, δηλαδή βιβλικούς μελετητές, παύλα αναλυτές. Και ο Γιαννάκης ήταν ο πρώτος Έλληνας, γιατί έτσι με λέγανε κάποιοι ειρωνικά, Γιαννάκη. Ο Γιαννάκης λοιπόν ήταν ο πρώτος Έλληνας, ο οποίος έκατσε, διάβασε το βιβλίο, σχημάτισε γνώμη και είπε, αυτός εδώ ο άνθρωπος τα λέει πάρα πολύ καλά. Λες να έχει δίκιο? Λοιπόν, τον ακολούθησα, τον μελέτησα, το βιβλίο του το διάβασα 3 φορές, προσέξτε λίγο, 3 φορές, ούτε μία ούτε δύο, 3. Τρέμει φυσικά το κατεστημένο και αν έχετε γνωστούς στις εκδόσεις Ενάλιος, Κέδρος, Κάκτος, Αρχέτυπο, ποιοι άλλοι είναι ρε πούστη? Νέα Θέσης, ξέρω εγώ ποιοι άλλοι είναι. Έχω εδώ πέρα χιλιάδες βιβλία από εκδόσεις. Πείτε τους ρε να εκδώσουν το βιβλίο, κοιμούνται όρθιοι, κοιμούνται όρθιοι. Αν έχετε γνωστούς, έτσι, καλησπέρα και στο Σταύρο, αν έχετε γνωστούς σε αυτές τις εκδόσεις, εντάξει, ή μεταφραστές ή σφυρίξτε τους στο αυτί το βιβλίο του Joseph Atwill, εντάξει, Caesar's Messiah. Να το δείξω λιγάκι, κάτσε λίγο να πάω λίγο στην Amazon, εντάξει, ένα λεπτό θα μου δώσετε μόνο για να συνδεθώ, εντάξει. Να πω ότι έχει κάνει το βιβλίο αυτό. Το βιβλίο αυτό έχει κάνει μέχρι το 2020, που παρακολουθούσα πριν λίγο μία συνέντευξη που είχε δώσει ο Άτβιλ, πάνω από 100.000 αντίτυπα. Μέχρι σήμερα φαντάζομαι θα έχει ξεπεράσει τις 300 με 400.000 και δεν ξέρω αν μπορώ λίγο να το δείξω. Λοιπόν, αυτό είναι. Εντάξει. Caesar's Messiah, The Roman Conspiracy to Invent
Jesus Flavian Signature Edition. Ωραία. Αυτό εδώ είναι το βιβλίο. Βλέπετε έχει 873 ratings, 4,5%. Πάρα πολύ ικανοποιητικό για τα δεδομένα. Πάρα πολύ ικανοποιητικό για τα δεδομένα εννοείται της Amazon. Και φυσικά αυτό που λέγα και πριν, ότι στην Ελλάδα προς το παρόν δεν υπάρχει έκδοση. Έχουν εκδώσει δισκοπότηρα, Μαρίες, αυτά, τέτοια ή αυτοί εδώ. Δεν μπορούν και αυτοί εδώ εκδόσεις. Δεν ξέρω αν υπάρχουν ακόμα εκδόσεις Σμυρνιώτη που έχουν κάνει αυτό το βιβλίο με τον Ιησού. Εδώ είναι. Εντάξει, και αυτό. Εκδόσεις Σμυρνιώτη. Το θανάσιμο μυστικό των Ναϊτών του Ρόμπερτ Αμπελέν. Κορυφαίο, έτσι. Δεν υπάρχει. Κορυφαίο βιβλίο. Και ένας άλλος συγγραφέας που θα ήθελα να παρακολουθήσετε, να διαβάσετε, είναι αυτός εδώ. Πάρα πολύ δυνατός. Δημήτρης Κουτσούκης. Το συγκεκριμένο λέγεται «Τα μυστήρια των Εσέων», τρίτη έκδοση, εκδόσεις Καστανιώτη. Και να ξυπνήσουμε και εκεί πέρα λίγο στις εκδόσεις Καστανιώτη για το Caesar's Messiah. Κάποιος να συνεννοηθεί με τον συγγραφέα να εκδοθούν τα βιβλία του. Άλλο γι' αυτό. Δημήτρης Κουτσούκης. Εντάξει. Ψάξτε τον λιγάκι. Επίσης ένας καταπληκτικός συγγραφέας. Δεν τον ξέρω τον άνθρωπο, δεν έχουμε καμία είδους συνεργασία. Έτσι, απλά και μόνο το λέω γιατί έχει γράψει καταπληκτικά βιβλία για την αρχαία Αίγυπτο, για τον χριστιανισμό, για τον Ιησού και γενικά. Είναι ένας από τους πιο ψαγμένους Έλληνες συγγραφείς. Εντάξει, καλησπέρα και στον Βαγγέλη, κάτσε λίγο να το μεγαλώσω, τον Βαγγέλη τον Μπαϊρακτάρη. Καλησπέρα και στον Βάγκο. Πολλά συγχαρητήρια, λέει ο Βάγκος, και ωραίες εκπομπές. Πρότασή μου, κάποιες εκπομπές καλό θα ήταν να έχεις καλεσμένους, π.χ. τον κύριο Καλόπουλο. Καλησπέρα και στον Αποστόλη τον Δελιολάνη. Έχουμε κάνει εκπομπές με καλεσμένους. Ο κύριος Καλόπουλος τώρα αυτή τη στιγμή δεν ξέρω αν και κατά πόσον είναι εύκαιρος και διαθέσιμος, Βάγκο, να κάνει εκπομπές. Χρειάζεται κινητό, χρειάζεται φωτισμό, χρειάζεται καλό ακουστικό, χρειάζεται καλό Wi-Fi και δεν ξέρω αν θα μπορούσε με κάποιον τρόπο, εντάξει, κάποιος να πάει π.χ. από εκεί ή και ο ίδιος ακόμα να το κανονίσει. Ωραία, οπότε εμείς κρατάμε προς το παρόν το γεγονός ότι τα βίντεο για το χριστιανισμό θα ανεβαίνουν και στο νέο μου κανάλι Μαρία Μαγδαληνή. Ωραία, σας είπα για ποιο λόγο το ονόμασα έτσι, μην έχετε κάποια απορία και μου λέτε μετά τι είναι αυτό. Σε 3 με 5 χρόνια θα δείτε για ποιο λόγο το ονόμασα Μάρια Μαγδαληνή. Τίποτα δεν είναι τυχαίο από αυτά που κάνω και εννοείται ότι δυστυχώς στην Ελλάδα κάποιοι ενώ βαδίζουν στα χνάρια μου και ενώ παίρνουν ιδέες από μένα, στη συνέχεια καταλήγουν να μου το παίζουν έξυπνοι. Λοιπόν, η Μέρη Μαυρώνα ή Μαυρώνα λέει: Εύη Γιάννη, κάνεις εξαιρετική εργασία για hot θέματα και σήμερα μια κυρία. Αν μπορέσω κάποια στιγμή, αν όχι σήμερα, αύριο μεθαύριο, θα σας ανεβάσω το ηχητικό που μου έστειλε. Το ηχητικό που μου έστειλε η Σοφία, δεν θα πω επώνυμο, και θα καταλάβετε ότι στην Ελλάδα, άσχετα του τι προσπαθεί να μας μεταφέρει το σύστημα, ο θετικός έχει κάνει καταπληκτική δουλειά και έχει αφυπνίσει και έχει ξυπνήσει χιλιάδες κόσμου. Χιλιάδες κόσμου. Έτσι. Μπορώ να σας διαβάζω και ένα-ένα τα μηνύματα που μου στέλνουν στο Facebook. Γιατί ξέρετε, στο Facebook ακόμα δεν με έχουν μπανάρει. Και εκεί πέρα ο κόσμος με βρίσκει. Με ακολουθεί, με βρίσκει, μου στέλνει μηνύματα, συγχαρητήρια, όλα αυτά. Μιλάμε με μερικούς. Εντάξει. Φαίνεται η δουλειά που έχει γίνει. Η δουλειά που έχει γίνει είναι πάρα πολύ καλή. Έχει προκαλέσει, τι να πω, ρήγματα στα ψέματα που μας έχουν ταΐσει και ποτίσει τα προηγούμενα χρόνια, και πολλοί μου γράφουν ότι δεν χρειάζεται να κάνεις κάτι άλλο. Το βρήκες. Δηλαδή στην αρχή λέγανε μαλάκα, θα βγάλει ποτέ αυτός ο θετικός άκρη? Θα βγάλει? Ποιος κρύβεται από πίσω? Τι? Εβραίοι, Ρωμαίοι, χριστιανισμός, αυτά. Τελικά φαίνεται ότι βγάλαμε άκρη.
Καλησπέρα και στη Χριστίνα, την Καρακούση. Τελικά φαίνεται ότι βγάλαμε άκρη. Δεν ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Υπήρχε ένα εβραϊκό κίνημα το οποίο το καπέλωσαν και το οικειοποιήθηκαν οι Ρωμαίοι. Κοιτάξτε, τόσο απλό. Τόσο απλό. Και στην αρχή ο κόσμος μου έλεγε θα μπορέσει να βγάλεις άκρη. Είναι δεδαλώδες, είναι αυτά, είναι εκείνα, είναι τα άλλα. Μια χαρά τη βγάλαμε την άκρη. Υπήρχε ένα κίνημα εβραϊκό σαφέστατα επηρεασμένο από τον Φίλωνα και από τον Πλάτωνα. Επαναλαμβάνω, σαφέστατα επηρεασμένο από τις διδασκαλίες του Πλάτωνα και του Φίλωνα, σαφέστατα εξελληνισμένο σε μεγάλο βαθμό. Τονίζω τη λέξη, σαφέστατα εξελληνισμένο. Ωραία. Το οποίο όμως δυστυχώς στη συνέχεια, ωραία, καπελώθηκε και οικειοποιήθηκε από τους Ρωμαίους με σκοπό την διαστρέβλωση της πνευματικής και της όποιας ιστορικής του πραγματικότητας και αλήθειας. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό που έλεγα από την αρχή που ξεκίνησα πεισματικά αυτές τις εκπομπές. Ότι αυτοί οι άνθρωποι που σήμερα το παίζουνε καλοί και του Χριστού δεν είναι του Χριστού. Θα το ξαναπώ. Αυτοί που το παίζουνε σήμερα όλοι καλοί και του Χριστού δεν έχουν καμία σχέση με το αρχικό το κήρυγμα. Το πιάνουμε μέχρι στιγμής. Ωραία. Άρα αυτοί οι άνθρωποι που είναι τώρα πάνω κυριαρχούν ουσιαστικά τρομοκρατώντας μέσω του διαβόλου τις μάζες. Κυριαρχούν μέσω του φόβου. Άρα το αρχικό μήνυμα έπρεπε να ήταν κάτι άλλο. Φυσικά. Και θα το ξαναπώ. Σαφέστατα. Το αρχικό μήνυμα ήτανε κάτι άλλο από αυτό που μας ταΐζουν τώρα. Εντάξει. Σαφέστατα. Τώρα, επειδή κάποιοι μου γράφετε και για τον πόλεμο, δεν θα πω τίποτα. Έχω σταματήσει να αναφέρομαι σε τοξικά ειδησεογραφικά θέματα. Υπάρχουν οι δήμονες γι' αυτό στην Ελλάδα να σας βομβαρδίζουν και εσείς φυσικά να τους δίνετε αξία, να σας βομβαρδίζουν με καθημερινό φόβο και τρόμο. Εγώ σας είχα πει πριν πολλούς μήνες ότι αν είσαι άνθρωπος και αν τιμάς τα παντελόνια που φοράς, και εγώ φυσικά τα τιμάω, καλό είναι να μην πικάρεις συνεχώς τα κέντρα ελέγχου και φόβου των ανθρώπων που σε παρακολουθούν. Καλό είναι να τους δίνεις γνώση, καλό είναι να τους δίνεις κλειδιά, καλό είναι να τους ψυχαγωγείς κιόλας, καλό είναι να τους δίνεις ηθικές κατευθύνσεις, έτσι, και γραμμές. Οπότε ειδήσεις, νέα, επικαιρότητα, θάνατοι, βομβαρδισμοί, νεκροί, μόνο όταν κάτι είναι super σως και πραγματικά αξίζει να το αναλύσουμε από κάποια ιστορική, γεωγραφική, στρατηγική, αν θέλετε, σκοπιά, Μαρία μου. Ωραία. Αυτά είχα να σας πω. Εύχομαι να χαρήκατε με το νέο το κανάλι, όπου υπάρχει πρόσβαση σε όλα τα βίντεο που έχω ανέβει και εδώ, και σιγά σιγά θα τα ανεβάσω και όλα. Εσείς, όπως σας είπα και πριν, δεν έχετε κάτι να κάνετε, μία απλή εγγραφή, και όταν και όποτε θυμόσαστε να πατάτε και μία παρακολούθηση, για να μπορεί ο αλγόριθμος να σμπρώχνει και να ανεβάζει τα βίντεο. Αυτά από μένα. Να πω και πάλι ένα μεγάλο ευχαριστώ στους ανθρώπους που μου είπαν να μην τα παρατήσω. Έτσι, προς το παρόν κάνω ένα διάλειμμα. Έτσι το έχω βάλει στο μυαλό μου. Κάνω διάλειμμα. Ανεβάζω εκ νέου τα βίντεο που έχω κάνει
στη Θετική Δοπαμίνη και στο κανάλι μου το καινούριο τη Μαρία Μαγδαληνή, και στη συνέχεια όταν θα είμαι και εγώ ξανά 110% έτοιμος να προχωρήσω, θα συνεχίσω από εκεί που έχω σταματήσει. Εντάξει, νομίζω πως πρέπει λογικά να σας κάλυψα με τη σημερινή μου εκπομπή σε μεγάλο βαθμό. Ωραία. Αυτά από μένα λοιπόν. Θα τα λέμε φυσικά και από εδώ πέρα, γιατί βλέπετε ότι ενδιάμεσα σας είχα πει θα κρατάμε επαφές, θα τα λέμε και εδώ μέσα. Δεν έχω αποσυρθεί από εδώ μέσα. Βλέπετε ότι προσπαθώ να βρίσκω χρόνο να τα λέμε, να μιλάμε, να κάνουμε ποιοτικά αν θέλετε βίντεο, και ο στόχος μου ήταν, είναι και θα είναι οι άνθρωποι στην Ελλάδα να φωτίζονται πνευματικά και να μαθαίνουν μόνο αλήθειες. Αυτά. Καλή συνέχεια σε όλους. Γεια σας.